Ξανά μαζί σας, με ένα μέλος των SOB. Splace, περάστε μέσα παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Άρχισα λίγο. Splace, αργήσατε λιγάκι. Συγγνώμη. Είχα εδώ πέρα ένα αντίστοιχο πιο πάνω με ένα συγκρότημα. Τα βρήκαμε τελικά. Έφαγε μία στο κεφάλι, αυτό είναι τα βρήκαμε. Αλλά είμαι εδώ πέρα. Ωραία. Πείτε μας δύο λόγια για το συγκρότημά σας, τον εαυτό σας. Ναι. Για όλους γενικά. Μιλήστε για όλους και για όλα. Ναι. Τις κόντρες σας, τις αγάπες σας. Λοιπόν, κόντρες εντάξει θα τα πω όλα γιατί εντάξει πόσες ώρες ήταν συνέντευξη. Λόγος Play, 20 χρόνια στη φάση, είμαι 88, γι' αυτό είμαι πιο πολλά από τους άλλους. Ξεκίνησα στην αρχή σαν solo καριέρα. Με βρήκαν εδώ πέρα τα αργωνικά από φούρεση. Εδώ εργολάβος στη μισή, με εντόπισε και μπήκα στην ομάδα, στο κρου. Όταν λέτε solo καριέρα, τι εννοείτε, τι είχατε κάνει μόνος? Είχα σκεφτεί να βγάλω ένα σπιτί. Δεν βγήκε, αλλά το σκέφτηκα, οπότε έκανα όλο καριέρα. Άλλη. Κατάλαβα. Άλλη ερώτηση. Κατάλαβα. Γιατί γελάτε κύριε Έσπλε? Πιστεύω ότι πήρε ένα σκεφτό. Πάντα ρε φίλε, σου SOB είμαι. Νυφάλες δεν κάνει δουλειά, το έχει πει και ο Τάκης. Τώρα που λέτε Τάκης, ποια είναι η γνώμη σας και η σχέση σας με τον Τάκη, τον Μίδε και τους Ζητάνη γενικά? Είπα να μην το πω, αλλά αφού μου κάνεις την ερώτηση να επεκταθώ. Απλά μου μια θεωρούν ότι έφερα τον battle rap στην Ελλάδα. Αρχίδια. Βροντόσαυρο. Εμείς το φέραμε, εμείς το ξεκινήσαμε και αυτοί επειδή έτυχε έκαναν εμπορικές κινήσεις λένε ότι το φέρανε. Ψέματα. Από εμάς ξεκίνησε. SOB. Φούρεση rap. Ποιον έχετε σε μεγαλύτερη εκτίμηση? Σε μεγάλη... καταρχάς έχω απειριστεί από SOB. Το όνειρό μου που μπήκα. Βασικά τον άκουγα πριν πω. Και χαίρομαι που τώρα συνεργαζόμαστε με απειριστή από SOB. Για Θρασίν Χρή, οι ιδέες του έχουν χαρακτηριστεί ως πολύ φιλελεύθερες. Δεν το ακούτε. Είναι πραγματικά αυτό το παιδί σε εκπλήσει κάθε μέρα. Εκεί που λες ότι δεν μπορεί φίλε, να είναι τόσο ανοιχτός, συνεχίζει ρε φίλε και σε εκπλήσει πάρα πολύ. Για την ομοιότητά σας με τον γιατρό από τη Σιρήνα, τον Πορνοστάρ, τι έχετε να πείτε? Προτιμούσα να μην δηλώσω γιατί χώνομαι σε ένα κομμενάκι, δεν θέλω να έχω θέμα. Δεν έχω καμία σχέση. Μόνο σε ένα? Ο Θρασίν Χρή παίζει τουλάχιστον με 10 από το θυμάστε. Και λίγα είναι. Ναι, ακριβώς. Λέμε ένα στην κάμερα και ξέρεις, όποια νομίζω ότι κάνω, να το δεχτεί. Τα σχέδια σας για το μέλλον? Να γαμίσουμε και να αλλάξουμε τους κανόνες σαν SOB στο rap game. Ευχαριστούμε πολύ, Splace. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Πείτε μας δύο λόγια πριν κλείσουμε. Για ποιον? Για τις επιρροές σας. Οι επιρροές μου είναι όπως είπα περιστής SOB, άκουγα από μικρός. Αν και είμαι περισσότερα χρόνια στη φάση άκουγα. Τι άλλο είναι, Τόλμα, Ραμάι, King Style στρατό. Εντάξει, τώρα θα τους εκμηδενήσουμε λίγο. SOB, είμαστε περισσότεροι, το ξέρουν τα μηνιά. Έρχεται η ώρα σας. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλούμε. Να είστε καλά.